Μένη, θα μας πεις λίγο την ειδικότητά σου, σε ποιο σχολείο είσαι? Είμαι στο Γενικό Λύκειο Αμυντέου. Είναι ένα περιφερειακό σχολείο στη Φλόρινα, στη Βορειοδυτική Μακεδονία. Έχουμε μαθητές από 15 μέχρι 19 χρονών. Η ειδικότητά μου είναι αυτή του φιλολόγου. Διδάσκω μαθήματα κυρίως γλωσσικά, αλλά μ' αρέσει το κομμάτι αυτό στο οποίο εντάσσονται οι επιστήμες, οι τέχνες, το κομμάτι της ιστορίας. Εξάλλου, η ειδικότητά μου είναι ιστορία περισσότερο. Και σε ό,τι έχει σχέση με τον αρχαίο κόσμο, πάλι σε σχέση με τις επιστήμες. Έχω ασχοληθεί με αρκετά προγράμματα τέτοια και στο παρελθόν. Μέσα στην τάξη, όταν δουλεύεις σε καθημερινή βάση, πώς δουλεύεις, χρησιμοποιείς κάποια μέθοδο διερευνητικής ή ανακαλυπτικής μάθησης? Όπως είναι σφιχτό το αναλυτικό πρόγραμμα, δεν έχουμε μεγάλο χρονικό περιθώριο να το κάνουμε αυτό, αλλά σε ορισμένα πλαίσια και σε ορισμένα μαθήματα μπορούμε είτε με οδηγό το βιβλίο, και βασικό εργαλείο είναι τώρα και πολύ ωραίο τα διαδραστικά σχολικά βιβλία που είναι εμπλουτισμένα, οπότε με την αντίστοιχη προετοιμασία στο εργαστήριο των υπολογιστών μπορούμε να το κάνουμε, αλλά πάλι με το σχολικό βιβλίο ο άλλος τρόπος είναι να κάνω εγώ την αντίστοιχη προετοιμασία και την έρευνα για να στήσω ένα σενάριο ώστε να καθοδηγήσω τους μαθητές στο μάθημα που θέλω. Έχετε την ευκαιρία να κάνετε κάποιες δράσεις λίγο πιο ενδιαφέρουσες για τα παιδιά εκτός σχολικού, εκτός αναλυτικού προγράμματος? Υπάρχουν ώρες διαθέσιμες? Πολύ δύσκολο για τα παιδιά, γιατί έχουν 7 ώρα, σχολάνε στις 2 παρά. Εμείς έχουμε και το μειονέκτημα ή πλεονέκτημα, αν είναι από χωριά, οπότε στις 2 πρέπει να τα πάρουν τα λεωφορεία. Ναι, για να φύγουν πίσω. Οπότε είναι λίγο δύσκολο για τα παιδιά από τα χωριά, είναι μια σημαντική διάκριση αυτή, οπότε μένουν τα παιδιά εδώ της πόλης. Αλλά δεν βλέπω τόσο μεγάλο ενδιαφέρον. Εξάλλου είναι και λύκειο και είναι βομβαρδισμένα από τις πάρα πολλές εξωσχολικές δραστηριότητες. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον σημείο. Τα παιδιά του λυκείου στην ελληνική πραγματικότητα είναι παιδιά πνιγμένα ουσιαστικά. Έχουν πάρα πολλά πράγματα να κάνουν. Πώς αντέδρασαν όταν τους είπες ότι θα κάνουν μια δραστηριότητα αστρονομίας και ιστορίας μπλεγμένο? Ήθελαν. Τους άρεσε πολύ και από την αρχή περίμεναν πότε θα το κάνουμε και πότε θα το κάνουμε. Η ομάδα που ήταν 15 παιδάκια έμειναν τα 13, αλλά εντάξει, τους άρεσε πολύ και έμειναν μέχρι το τέλος. Πιστεύεις ότι είναι χρήσιμο για τα παιδιά να κάνεις σε κάποιες ενότητες συγκεκριμένες σύνδεση με άλλες επιστήμες? Ναι. Η διαθεματικότητα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχεις παρατηρήσει κάποια στοιχεία στα παιδιά, ενδιαφέρονται κάποιες αλλαγές στον τρόπο που σκέφτονται, στον τρόπο που μιλάνε, εξαιτίας της διαθεματικότητας? Πολύ. Και στα ενδιαφέροντά τους και στην προσωπική ζωή τους, αλλά και στις επαγγελματικές επιλογές τους. Υπάρχουν παιδιά από τις τάξεις σου που πάντα τους αγαπούσαν τα θεωρητικά μαθήματα και μέσα από τέτοιες δράσεις άρχισε να αλλάζει ο τρόπος που βλέπουν τις θετικές επιστήμες? Βεβαίως. Και το ανάποδο? Και το αντίστροφο, ναι. Παιδιά που αγαπάνε τα μαθηματικά, παράδειγμα, ή τη φυσική και δεν αγαπάνε τα αρχαία, όταν με κάποιο τρόπο βρω σε κάποιο μάθημα κάτι και το συνδέσω, αμέσως επικεντρώνονται σε αυτό και ψάχνουν. Το μάθημα που κάναμε στο πλαίσιο του ίδιου Space, που ήταν ουσιαστικά αστρονομία και πλοήγηση, σου ήταν εύκολο να το εντάξεις σε αυτά που διδάσκεις? Όσον αφορά την ηλικιακή ομάδα των μαθητών, το μόνο κομμάτι που μπόρεσα να συνδέσω είναι με το βιβλίο της ιστορίας τους, της πρώτης λυκείου, γιατί ήταν μαθητές όλοι της πρώτης λυκείου, οι μαθητές της τρίτης εντάξης. Δεν το συζητάμε, για αυτούς έχουν τις εξετάσεις. Της Δευτέρας επίσης αρχίζει και σοβαρεύει η κατάσταση, οπότε μένουν οι μαθητές της πρώτης λυκείου. Για αυτούς εντάσσεται ένα κομμάτι στο βιβλίο της ιστορίας των αρχαίων χρόνων, γιατί κάνουν τους πρώτους πολιτισμούς, Αιγύπτιους, Σουμέριους,
τους Έλληνες, τα ελληνιστικά χρόνια, οπότε βρήκαμε ένα κομμάτι να το εντάξουμε. Μετά για μας τους Έλληνες είναι και το κομμάτι της αναζήτησης των ορισμών και της αναζήτησης των όρων, που είναι βασικά στα ελληνικά. Ναι, είναι αυτό ένα πολύ ωραίο κομμάτι, για να καταλάβουν και την αξία της γλώσσας, αλλά και το ότι η ίδια η γλώσσα έδωσε το κίνητρο σε όλο τον κόσμο. Οπότε μέσα από δράσεις αστρονομίας ουσιαστικά μπορείς να μιλήσεις στα παιδιά και να τα βοηθήσεις να καταλάβουν και την αξία της ίδιας της γλώσσας. Και της γλώσσας, ναι, και της φιλοσοφίας. Έχεις ξανακάνει κάποιο μάθημα έτσι με ανακαλυπτική μάθηση? Ναι, με σενάρια όμως διδακτικά, τα οποία τα είχα προετοιμάσει εγώ. Εγώ όμως τα είχα προετοιμάσει, δεν με κατήφθηναν ως προς το σενάριο. Πώς ήταν η πρώτη σου εμπειρία, όταν πρωτοέμαθες για την ανακαλυπτική μάθηση και μπήκε στη λογική του πρέπει να αλλάξω το μάθημά μου από καθηγητοκεντρικό σε μαθητοκεντρικό? Είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολη αυτή η αλλαγή. Σου ήρθε απότομα, Ναι, είναι πολύ δύσκολη και για μας τους εκπαιδευτικούς και για τους μαθητές. Γιατί έχουν συνηθίσει από αυτό το μετοπικό μοντέλο σε αυτό που πρέπει να συνεργαστούν, πρέπει να ψάξουν και για μένα που είναι δύσκολο γιατί πρέπει να τα καθοδηγήσω και για αυτά γιατί πρέπει να πειθαρχήσουν σε αυτό το μοντέλο και να συνεργαστούν. Πόσο καιρό σου πήρε να νιώσεις έτοιμη ότι πλέον μπορώ να το διαχειριστώ? Πάρα πολύ καιρό και ακόμα αισθάνομαι ότι δεν είμαι έτοιμη. Προτιμώ το παραδοσιακό μοντέλο, γιατί αισθάνομαι ασφαλή σε αυτό. Ναι. Όχι για κανέναν άλλο λόγο. Παρ' όλα αυτά, πιστεύεις ότι έχει αξία? Έχει μεγάλη αξία, αρκεί να εφαρμοστεί σωστά στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα. Και σε οποιαδήποτε άλλη χώρα. Φυσικά, δεν ξέρω τι γίνεται σε άλλες χώρες, αλλά το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα είναι πάρα πολύ σφιχτό. Άρα, παρόλο που σε δυσκολεύει, επιλέγεις να επιμείνεις όσο μπορείς, γιατί βλέπεις πραγματικά αξία. Παρά τα εμπόδια. Ποιο πιστεύεις ότι είναι το πιο μεγάλο συν για την τάξη? Δηλαδή, τι είναι αυτό που έχει προσφέρει πιο πολύ στα παιδιά, σε τι τα έχει βοηθήσει περισσότερο η αλλαγή αυτή? Η ικανότητα να σκέφτονται διαφορετικά. Καλλιέργεια αυτού του τρόπου σκέψης του διαφορετικού. Και το τυχαίνονται κυρίως, γιατί έχουν κάτι διαφορετικό. Ή δεν είναι αυτό το στεγνό το βιβλίο, παίρνω, διαβάζω, μαθαίνω. Ειδικά και στα φιλολογικά μαθήματα, στην ιστορία, ας πούμε, τουλάχιστον το ελληνικό σύστημα, όχι απλά προάγει την Πορτογαλία, είναι ένας μονόδρομος στα ελληνικά σχολεία. Όσον αφορά τώρα νέες τεχνολογίες στην εκπαίδευση, πώς τα βλέπεις τα παιδιά? Τους αρέσει, τα χρησιμοποιούν, σε τι βαθμό τα χρησιμοποιείτε μες στην τάξη? Μέσα στην τάξη λίγο δύσκολο, παρότι εγώ δειλά μπορώ να έχω κάποιες φορές τα έχω ενθαρρύνει με το κινητό τους, είτε να ακούσουμε κάποια τραγούδια στα πλαίσια του μαθήματος λογοτεχνίας, είτε να ψάξουμε κάτι, αλλά επειδή η χρήση του κινητού είναι απαγορευμένη, έχουμε μόνο τους υπολογιστές, οι υπολογιστές είναι σε κοινή χρήση, είναι λίγο δύσκολο, πρέπει να έχουμε μία αίθουσα μόνο με υπολογιστές, οπότε πρέπει να είμαστε πολλοί συνάδελφοι, άρα πρέπει να το προγραμματίσουμε αυτό, να προγραμματίσουμε το μάθημα. Παρατηρώ όμως ότι τα παιδιά μας, οι Έλληνες μαθητές, ενώ είναι ικανοί στην αναζήτηση πληροφοριών, πρακτικών ή οποιοδήποτε άλλου είδους, στα εργαλεία που παρέχει το διαδίκτυο ή και όλα αυτά τα προγράμματα, τα εργαλεία του διαδικτύου δεν τα γνωρίζουν, παρά μόνο αν τα έχουν συναντήσει σε κάποιο παιχνίδι. Ενώ είναι πάρα πολύ δεινοί οι χρήστες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά από εκεί και πέρα δεν μέχρι εκεί φτάνουν οι ικανότητες. Παρατήρησα πάντως σήμερα μου έκανε εντύπωση. Είχαμε το διαδραστικό πίνακα από πίσω. Εγώ παρατήρησα ότι και τους άρεσε πολύ να το χρησιμοποιούν και είχαν και πολύ μεγάλη άνεση. Το χάρηκα, γιατί πρώτη φορά το χρησιμοποιούσαν. Επειδή οι καθηγητές, οι υπόλοιποι συνάδελφοι και οι καθηγητές της πληροφορικής που είναι υπεύθυνοι για το εργαστήριο, εμείς τα χειριζόμαστε και δεν αφήνουμε.
Οπότε, δειλά-δειλά, για να τους δείξω εγώ και το Padlet και το τι πρέπει να κάνουν, έτσι τα άφησα μόνα τους να αυτενεργήσουν και το χάρηκαν πάρα πολύ. Από κάποια στιγμή είπα, προσέχετε, είναι ακριβώς. Άρα τους άρεσε το ναι, να βγουν μπροστά, ουσιαστικά. Μιας και λες για τους συναδέλφους εκπαιδευτικούς, τι σημαίνει μέσα στο σχολείο όσον αφορά τη συνεργασία, δηλαδή με τους εκπαιδευτικούς που διδάσκουν τις θετικές επιστήμες. Συνεργάζεστε και σε τι βαθμό? Μεταξύ μας των εντυπωτήτων εννοείς. Δηλαδή κάνετε εκείνες δράσεις. Ναι. Πιστεύεις ότι αυτό βοηθάει τα παιδιά και σε τι βαθμό? Οι κοινές δράσεις καταλήγουν πάντα σε μια εκδρομή φυσικά. Και η εκδρομή όμως έχει κάτι να τους δείξει και να τους δώσει, είναι σημαντική εμπειρία. Κατά καιρούς όμως συνεργαζόμαστε με αυτά τα πολιτιστικά προγράμματα ή τα προγράμματα αγωγής υγείας και περιβαλλοντικά που μας δίνει την ευχέρεια το Υπουργείο Παιδείας μια φορά στην αρχή του χρόνου για να τα υλοποιήσουμε μέχρι το τέλος. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια κινούμαστε. Υπάρχει συνεργασία. Μια χρονιά είχαμε πάει στο ΣΕΝ, στη Γενέβη. Το είχα οργανώσει εγώ που είμαι φιλόλογος, ένας φυσικός και ένας μαθηματικός. Και το είχαμε μοιράσει τη δραστηριότητα, το είχαμε συνδυάσει και με την ιατρική σχολή εκεί. Είχαμε φτιάξει κάτι με τα παιδιά, πάλι έτσι διαδικτυακό. Ήτανε καλά. Έμεινε. Όλες αυτές οι δράσεις που κάνετε, γιατί μιλάμε για παιδιά ηλικίου που σύντομα πρέπει να αρχίσουν να αποφασίσουν τι θα σπουδάσουν και τι καριέρα θα τους άρεσε να ακολουθήσουν. Κάνετε κάποιες δράσεις που να βοηθήσετε τα παιδιά να κατευθύνετε προς τα εκεί, να δουν τι τους αρέσει πραγματικά να κάνουν? Σε σχέση με τον επαγγελματικό προσανατολισμό εννοείς. Δεν είμαστε ειδικοί ως προς αυτό. Αυτό που παρατηρώ όμως εγώ από την εμπειρία μου από τα τελευταία χρόνια μέσα από την υλοποίηση αυτών των προγραμμάτων, έχουν υπάρξει σημαντικές επιδράσεις στις επιλογές των μαθητών. Άρα μια σειρά δράσεων όπως αυτή που κάνουμε, η οποία δίνει οδηγίες στον εκπαιδευτικό πώς να καλλιεργήσει συγκεκριμένες δεξιότητες των παιδιών που μελλοντικά θα τις χρειαστούν για να είναι πιο αποτελεσματική σε μια δουλειά. Πιστεύεις ότι θα βοηθήσει έναν εκπαιδευτικό που δεν έχει ειδικότητα στο σχολικό επαγγελματικό, στον προσανατολισμό, τον επαγγελματικό? Και τον εκπαιδευτικό και τα ίδια τα παιδιά είναι σημαντική εμπειρία. Μακάρι δηλαδή να γίνονταν πιο συχνά, αλλά κλειδί είναι να έχουμε τον χρόνο. Έχει τύχει να κάνετε ποτέ κάποια δράση που να κρατάει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, να τρέχει δηλαδή μέσα στη χρονιά, χωρίς να καταναλώνετε όμως ώρες εβδομαδιανά, ας πούμε, μια δράση του διαδρόμου? Κάτι που κάνουν τα παιδιά συνεργατικά σε όλη την... Όχι, είναι πάρα πολύ σφιχτό το πρόγραμμα. Τα διαλύματα είναι 5 λεπτά, 10 λεπτά για τα παιδιά από τις 8 το πρωί μέχρι τις 2 το μεσημέρι. Εναλλάσσονται τα μαθήματά τους και για να βρούμε, επειδή είναι ομάδες διαφορετικών παιδιών, για να βρούμε κοινό χρόνο, είτε παίρνουμε τους μαθητές από τις ώρες των άλλων συναδέλφων, κάτι πολύ πολύ δύσκολο, και για τα ίδια τα παιδιά, αλλά και για τους συναδέλφους, και για τον εκπαιδευτικό που το οργανώνει, γιατί πρέπει να αφιερώσει περισσότερο χρόνο και να έχει και κουράγιο και διάθεση από αυτό που συνήθως έχει για να τα οργανώσει όλα αυτά, να τρέξει, να τα υλοποιήσει. Είναι πολύ δύσκολο, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν υπάρχει δηλαδή στο ορολόγιο πρόγραμμα 1 ώρα μόνο για αυτά. Ή έστω για τους μαθητές που θα θέλουν να απαλλαγούν από κάτι και να υλοποιήσουν αυτό. Όσον αφορά τις ισορροπίες μέσα στην τάξη, είπες νωρίτερα ότι είναι κάποια παιδιά που έρχονται από χωριά. Έχετε μέσα στην τάξη κρούσματα τα παιδιά που είναι από εδώ να συμπεριφέρονται στα παιδιά που έρχονται από χωριά διαφορετικά ή μεταξύ αγοριών κοριτσιών? Υπάρχει μια διαφορετική αντιμετώπιση, αλλά στην πορεία μετά, αυτό συμβαίνει στην αρχή της σχολικής χρονιάς, όταν τα παιδιά είναι 15 χρόνια, αλλά μέσα στην πορεία μετά αφομοιώνονται. Τι κάνετε συνήθως έτσι για να τους δώσετε να καταλάβουν ότι είμαστε διαφορετικοί, ότι είμαστε από άλλες πόλεις ή χωριά? Δεν σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε τη διακρίση ο ένας με τον άλλο? Νομίζω δεν κάνουμε τίποτα ιδιαίτερο. Είναι ισότιμη συμπεριφορά προς όλους
η συζήτηση, η κουβέντα, ο διάλογος, η συμμετοχή όλων των μαθητών στις δράσεις και μεταξύ τους μετά αυτή η αλληλεπίδραση, η καθημερινή επαφή, νομίζω το φέρνει κοντά. Έχετε κάποιες μειονότητες στο σχολείο σας? Όχι. Είστε ομοιογενείς σε αυτό το κομμάτι. Είναι ένα μικρό σχολείο, δεν έχουμε πολλούς μαθητές και δεν έχουμε και ιδιαίτερα προβλήματα. Μια μεγάλη οικογένεια είμαστε. Αν ήθελες να δώσεις ένα μήνυμα σε έναν εκπαιδευτικό που έχει βγει μόλις από το πανεπιστήμιο, ξεκινάει τώρα την πορεία του, ή σε έναν εκπαιδευτικό που έχει μια πορεία κάποιων ετών, οι οποίοι όμως δεν έχουν ασχοληθεί ποτέ με την ανακαλυπτική μάθηση, με τη διαθεματικότητα και με τη χρήση νέων εργαλείων, τι θα τους έλεγες? Πρέπει να μαθαίνουν συνέχεια και να έχουν τη διάθεση απέναντι στα παιδιά να τα κατευθύνουν ως προς αυτό και κυρίως να τα αγαπάνε. Αυτό είναι το πάνω. Αξίζει, πιστεύεις, τον κόπο να βάλεις παραπάνω χρόνο? Αξίζει, γιατί βλέπεις τα παιδιά να χαίρονται. Και είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος για να σε θυμούνται όταν γεράσεις. Ίσως είναι και το πιο σημαντικό, να κάνεις τα παιδιά να αγαπούν το σχολείο. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ.